Το Σάββατο 14 Ιουλίου, ο Δήμαρχος Νέστου Βαγγέλης Τσομπανόπουλος, παρουσία τοπικών αρχών και φορέων αλλά και πλήθος κόσμου, έκανε την έπαρση της γαλάζιας σημαίας στη βραβευμένη ακτή Αμόγλωσσα στην Κεραμωτή. Η γαλάζια σημαία αποτελεί το πλέον αναγνωρίσιμο και διαδεδομένο διεθνώς οικολογικό σύμβολο ποιότητας στον κόσμο. Απονέμεται από το 1987 σε ακτές που πληρούν τις αυστηρές προϋποθέσεις βράβευσης. Απαραίτητη προϋπόθεση για τη βράβευση μιας ακτής με τη γαλάζια σημαία είναι η ποιότητα υδάτων σε αυτή να είναι εξαιρετική. Παράλληλα, πρέπει επιπλέον να τηρούνται και τα υπόλοιπα από τα συνολικά 33 κριτήρια, τα οποία αναφέρονται σε καθαριότητα, οργάνωση, πληροφόρηση, ασφάλεια λουόμενων και επισκεπτών, προστασία του φυσικού πλούτου της ακτής και του παράκτιου χώρου και περιβαλλοντική ευαισθητοποίηση. Σήμερα έχουμε την ανάρτηση της γαλάζιας σημαίας. Πρώτη, για μας είναι μια πάρα πολύ σημαντική εκδήλωση, διότι να φανταστείτε ότι η γαλάζια σημαία για να δοθεί σε ένα κατάστημα, σε ένα beach bar, προϋποθέτει να πληρούνται 32 προαπαιτούμενα. Και δεν αναφερόμαστε, επειδή ο κόσμος συνήθως γνωρίζει για τα καθαρά νερά, δεν είναι μόνο τα καθαρά νερά τα οποία ελέγχονται πάρα πολλές φορές με διάφορες εξετάσεις, προϋποθέτει και την ύπαρξη κάποιων υποδομών. Επιβραβεύεται η Αμόγλωσσα Κεραμωτής, επιβραβεύεται η Κεραμωτή, επιβραβεύεται ο Δήμος Νέστου. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό απ' όλα. Γι' αυτό και γίνεται η εκδήλωση αυτή. Μια γαλάζια σημαία για το Δήμο Νέστου, μια γαλάζια σημαία για την Κεραμωτή, μια γαλάζια σημαία για όλη την περιφερειακή ενότητα της Καβάλας. Είμαστε περήφανοι για τις ακτές τις οποίες διαθέτουμε, είμαστε περήφανοι για την ποιότητα των νερών. Τώρα τελευταία δεν ξέρω γιατί περιέργως πολλές φορές ανακύπτουν ψήθεροι φήμες οι οποίες προβληματίζουν τον κόσμο. Έχουμε τα καλύτερα και καθαρότερα νερά, τα οποία τα παρακολουθούμε σε τακτά χρονικά διαστήματα, τα παρακολουθεί η Διεύθυνση Υγείας και χαιρόμαστε που όλος ο κόσμος και οι πολίτες του νομού Καβάλας και οι πολίτες των άλλων χωρών που μας επισκέπτονται ως τουρίστες απολαμβάνουν τη θάλασσά μας. Πιστεύω ότι η επιβράβευση η οποία παρέχεται με την γαλάζια σημαία είναι ταυτοχρόνως και μια επιβράβευση αλλά είναι και η ανάληψη μιας ευθύνης προκειμένου να ανταποκρινόμαστε στις απαιτήσεις του κόσμου. Για αυτό το πράγμα θα ήθελα να πω ότι πόσο μπορούμε να αναπτύξουμε τουριστικά την Κεραμωτή αρκεί να ενωθούμε όλοι μαζί, η πολιτεία, η τοπική αυτοδιοίκηση, οι υπηρεσίες και οι επαγγελματίες του τόπου. Καταρχήν θα ήθελα να δώσω συγχαρητήρια στον ιδιοκτήτη, τον κύριο Κλαβάκη, που πραγματικά έχει ένα κόσμημα εδώ στην περιοχή. Οι εγκαταστάσεις, οι υποδομές δεν έχουν να ζηλέψουν τίποτα από αντίστοιχα αναψυκτήρια σε πολύ σημαντικά νησιά της χώρας. Και τα δύο αναψυκτήρια, όχι μόνο τον κύριο Κλαβάκη αλλά και τα άλλα, πραγματικά έχουν ανεβάσει τον πύχη πολύ ψηλά στην περιοχή, στην Κεραμωτή και στο Δήμο μας.